μας έκαναν αυτή τη τιμή, ενώ ήξερα στην αρχή δεν ήθελε να έρθει. Και θα ήθελα, Νίκο, σε παρακαλώ πολύ να μην είμαστε πολύ σοκ για να αποδείξουμε ότι κάνουμε και κάτι αξιόλογο. Να ακούμε και ακούσω τα... Αστέρι, είχες πολύ αέρα, πάντα να χαμηλώνεις το πουλό. 4 έχω. Μια χαρά. Δεν κάνω καθόλου μάγουλο καταρχήν. Electric never stops, and all you need is what you got. And there's a place for everyone under Heartbeat City's golden sun. What took you so long? Σιγά σιγά. Πάμε, πάμε. Πάμε σιγά σιγά. Πάμε σιγά σιγά. What took you so long? I thought you knew the way. Πάμε, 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 πάμε.